KTM Super Duke 3. Το πιο θηριώδες από όλα. Το πιο παρανοϊκό. Δεν ξέρω αν το έχετε σκεφτεί, αλλά κανείς δεν ξεκινά να φτιάξει μια παρανοϊκή μοτοσυκλέτα. Δεν μπαίνει δηλαδή σαν μηχανικός ένα χαρτί που να σου λέει φτιάξε μας μια παρανοϊκή μοτοσυκλέτα και αύριο τους δίνεις το Super Duke. Το πρώτο Super Duke φτιάχτηκε από πείραμα. Πήραν ένα κινητήρα, τον μεγάλωσαν μέχρι εκεί που δεν πίστευαν ότι θα δουλεύει σωστά. Τον έβαλαν πάνω σε ένα πλαίσιο. Το λέω έτσι γιατί ήταν πλαίσιο το οποίο το είχαμε πετσοκόψει την τελευταία στιγμή για να χωράει ακριβώς. Και έβαλαν πάνω ένα ρεζβουάρ από Ducati Monster. Γιατί Ducati Monster? Γιατί είχαν ένα-δύο εκεί στο εργοστάσιο που πειραματίζονταν με αυτά και είχαν και ένα ρεζερβουάρ το οποίο κούμπονε σε χωροδικτύωμα. Και τότε βγήκαν στον δρόμο. Χωρίς ηλεκτρονικά, χωρίς τίποτα. Και το πράγμα δούλεψε. Από τότε κύλησε πολύ νερό στα βλάκι και φτάσαμε εδώ, στην τρίτη έκδοση. Την οδηγήσαμε στο Πορτιμάο και έχουμε πάρα πολλά να πούμε γι' αυτή. Καταρχήν, ας ξεκαθαρίσουμε κάτι πολύ βασικό. Το πιο εύκολο πράγμα του κόσμου είναι να φτιάξει μια παρανοϊκή μοτοσυκλέτα. Αντίθεση σε κάθε άνοιγμα του γκαζιού. Να ταιριάξει λειτουργικότητα και πολλά άλογα είναι το δύσκολο. Ακόμη δυσκολότερο είναι να φτιάξει μια δικύλινη μοτοσυκλέτα με πολλά άλογα που να μπορεί να ρολάρει τους τροχούς της με Δευτέρα και πολύ λίγες στροφές χωρίς να κάνει ένα συντόνι στο κομπρεσέρ. Δεν είναι καθόλου εύκολο. Στην Ducati μέχρι και πρόσφατα δεν το είχαν καταφέρει στη Multistrada. Ωστόσο, αυτός ο κινητήρας ξεκίνησε τη ζωή του σαν δικύλινδρος που δούλευε παντού και χαλαρά στην οδήγηση με λίγες στροφές και πιο γρήγορα παντού και πάντα. Πριν μπει στο Super Duke, ήταν ήδη ένας σοβαρός κινητήρας που ζύγιζε μόλις 62 κιλά και ενός από υγρά, αποδίδοντας ταυτόχρονα 160 λογατότες στο στρόφαλο. Η αρκετή μηχανική θόρυβη που παρήγαγε ήταν αποτέλεσμα της δίαιτας στα πλαϊνά καπάκια και δεν συνοδευόντουσαν από προβλήματα αξιοπιστίας, όπως άλλωστε απέδειξε και στο μέλλον. Ξεχνούσες τους ήχους στο ρελαντί γιατί έρχεσαι μια γκαζιά και μεθούσες από τον ένα και μοναδικό πλέον ήχο, ξεχνώντας όλα τα υπόλοιπα. Έχει μεγάλη ιστορία το Super Duke πίσω του και φαίνεται σε αυτά τα πλάνα που το συνοδεύουν οι προηγούμενοι δούκες με τους οποίους δεν έχει βέβαια καμία απολύτως σχέση. Πέρα από το γεγονός πως εξαιτίας αυτής της προϊστορίας, οι μηχανικοί δοκίμασαν να βγάλουν ένα straight δικίνητρο με εξωφρενική απόδοση, αφήνοντας τον τότε ανταγωνισμό πολύ πίσω. Δεν ήταν στα σχέδια του εργοστασίου να βγάλει ένα Super Duke όταν έβγαινε στον δρόμο για να δοκιμάσουν το πρώτο, φτιάχνοντας έτσι μια μοτοσυκλέτα που γεννήθηκε στον δρόμο και μετά έγινε πρωτότυπο από πυλό. Τώρα όμως, για πρώτη φορά, το Super Duke έχει έναν ανταγωνισμό που το ξεπερνά σε απόδοση αλλά και σε τρέλα, με το Z2 και το Street Fighter να είναι τα πρώτα στη λίστα και έτσι πλέον η KTM χρειαζόταν μια διαφορετική προσέγγιση. Οδηγώντας το Πορτιμάο, μια πίστα που ανήκει στο WSBK, το Super Duke R αποδεικνύει πως είναι μοτοσυκλέτα για να σε κάνει μάγκα στα track days, κυνηγώντας τα Superbike και αμέσως μετά να βγεις έναν επαρχιακό και να την ευχαριστηθείς με άνεση και κυρίως με ασφάλεια. Έχω βρεθεί 4 φορές στο Πορτιμάο τα τελευταία 6-7 χρόνια και έχω οδηγήσει σχεδόν όλα τα Superbike στην εξαιρετική αυτή πίστα της Πορτογαλίας. Το Super Duke είναι με διαφορά η πιο διασκεδαστική μοτοσυκλέτα εκεί μέσα. Όχι απαραίτητα η ταχύτερη, αλλά σίγουρα η πιο διασκεδαστική. Ξεκινάμε λοιπόν από την πίστα. Μεσούζες με πέμπτη στο κυβότιο και πάνω από 200 ή απλά ανοίγοντας μια τρίτη, ή καβαλώντας την πίσω κατηφορική που οδηγεί σε μια παρατεταμένη αριστερή που συμπιέζει τις αναρτήσεις από την υψομετρική διαφορά και είναι ένα κανονικό roller coaster. Σε βγάζει από την άλλη μεριά του λόφου, χωρίς να βλέπεις τι έρχεται, και εκεί πρέπει να κάνεις το αντίθετο από αυτό που λένε τα αντανακλαστικά σου και να βγεις πολύ μέσα στην επόμενη στροφή, ώστε να έχεις την καλύτερη έξοδο για την επόμενη κατηφορική ευθεία. Και όλα αυτά πριν τη διπλή δεξιά που έρχεται πιο κάτω και πρέπει να πουλήσει την είσοδό της για να βγεις πιο γρήγορα στην τελευταία παρατεταμένη. Εκεί είναι το δεύτερο roller coaster, καθώς ξύνεις πια με υπερβολικές ταχύτητες, κατηφορίζοντας και μετά ανηφορίζοντας, ανοίγοντας γραμμή αναγκαστικά. Ας αφήσουμε όμως τον Chris Fillmore, αναβάτη του αμερικάνικου Superbike και test rider της KTM, να μας πει λίγα λόγια για το Πορτιμάο, μέχρι να έρθει στην παρέα μας και ο παλιός γνώριμος Jeremy McWilliams που αργεί πάντα να ξυπνήσει το πρωί. Okay, a couple of you guys. Cool. So the ones that have been here, obviously you know this is one of the most technical, cool, fun racetracks, and a great experience on this motorcycle, and what you guys are about to find out. Hey, welcome, Jeremy. There's coffee right here. Και μία σημείωση πριν δώσουμε για λίγο τη σκητάλη σε αυτούς τους δύο. Ο ένας είναι αναβάτης που στηρίζεται στο φρένο του κινητήρα. Το θέλει έντονο και μπόλικο και μπαίνει στην πρώτη φουρκέτα της πίστας με Δευτέρα. Ο McWilliams είναι το αντίθετο. Είναι ένα σέρφερ. Θέλει να καβαλάει τη ροπή και να μένει πάντα εκεί, στο γλυκό σημείο. I'm using third gear really kind of all the way over here, or sorry, it's fourth gear all the way over here. What are you talking about?
back to, I mean, second. He's using second. I'm using third sometimes. Second pulls the bike up a little bit quicker, but it's a little bit busy on the exit for sure. Στο 1290 η ροπή ξεχυλίζει. Δοκίμασα και τις δύο προσεγγίσεις. Δεν υπάρχει κανόνα σε αυτό, ούτε καλύτερη και χειρότερη. Ο καθένας βρίσκει τον τρόπο του και το ζήτημα είναι πως αυτή η μοτοσυκλέτα δεν περιορίζει κανέναν. Το 1290 έχει και υπερβολική ροπή για να είσαι μία ταχύτητα πάνω στις μικρές ευθείες ανάμεσα σε διαδοχικές στροφές και να αποφεύγεις τις πολλές αλλαγές διαταράσσοντας λιγότερο τη γεωμετρία. Έχει όμως και πολύ ωραία απόκριση στον γκάζι και διάρκεια στο στροφόμετρο αν θέλεις να είσαι συνέχεια στα κόκκινα, αλλάζοντας άμεσα με το εξαιρετικό quick shifter. Ας δούμε όμως την πίστα, τα όργανα και τα χειριστήρια, καθώς και την κατάλληλη θέση οδήγησης από τους Fillmore και McWilliams. Third gear over the top, wheelie third, fourth gear, back into third gear, and then short shift into fourth coming through here. Really late apex for going up the hill. Third gear, fourth gear over the hill, kiss the curb at the bottom, turn left up the hill, fourth gear, flat out over the top. Outbrake yourself. It's way easier to give yourself a little bit of a ooh, is it? and then the third gear is perfect for top of the hill. I short shift when we get over the wheelie over the bump into fourth gear. Yep, same. Fourth gear all the way to here, and then I get back to third gear for this. Third gear all the way through here. This is a double apex. Set the bike up to accelerate off it. Third gear into fourth gear, and I'm hitting fifth gear here, fifth gear up over the hill, and sixth gear around about here. This is your main dash. This is the track dashboard. You can see track is selected. You can see launch control, not available, it's not turned on. Anti-wheelie mode off, good, wheelies. And ABS, so you go to motorcycle. MTC is the traction control. If you wanted to cut traction control completely, you go to MTC and you just hit off. Then there's no TC. ABS modes, you have two. You have road and supermoto. Quick shifter on, go up and over, and you get more menus. These are custom switches. Custom switch 1, custom switch 2, and yeah, you guys are good to go. Πέρα με τον Jeremy McWilliams, δεν χρειάζεται συστάσεις για το ποιος είναι και θα μας δείξει πώς καθόμαστε πάνω στο καινούριο Super Duke. Hi. 3/4 way down the straight, I move to the right. Contact points are here with this leg and here with this leg. In braking, I've got much more support. I don't have to just use my arms. If I'm sitting here, I have to use my arm. If I'm sitting here, I don't need to use my arms as much. And body position is here. So, middle of the zip is at the back of the foot peg. The line is straight down to the foot peg. Knee out and follow. So body position is really important on this track. Reason being is that we use less lean angle with the correct body position. And then when we go from left to right, it's one movement. Simple. Thank you very much, sir. Έχοντας πλούσια εμπειρία στην οδήγηση όλων των προηγούμενων Super Duke, υπάρχουν ορισμένες αλλαγές που φαίνονται πολύ καθαρά στην πίστα από την πρώτη στιγμή. Περισσότερη ακαμψία ψαλιδιού, μόλις 15% από το 20% που δοκίμασαν αρχικά, περισσότερα διαβάζεται στο μοτό για αυτό, αλλά ελαφρύτερο πλαίσιο με ελάχιστα μεγαλύτερη αεροδοτικότητα και λιγότερη στρεπτική ακαμψία. Αυτό σημαίνει πως η μοτοσυκλέτα γίνεται ένας μοχλός στα χέρια σου και ακριβώς στο κέντρο, κάτω από τα πόδια σου. Την πιέζεις περισσότερο με στροφή και το κάνεις με ασφάλεια, αντιδρώντας η μοτοσυκλέτα προοδευτικά. 6-20 λεπτά με 8 λεπτά διάλειμμα στο κάθε ένα, που στην πράξη δεν υπάρχει διάλειμμα βάλε-βγάλε της GoPro, δεν γίνονται με δύστροπη μοτοσυκλέτα. Μπόλικη ροπή που την εκμεταλλεύεσαι παντού, αναρτήσεις καλές, αλλά οι power parts είναι ακόμη καλύτερες και ένα στήσιμο φτιαγμένο για ευχαρίστηση είναι η συνταγή για ένα πράγμα και μόνο. Για τα καλύτερα tag days. Δεν γίνεται να μπούμε σε όλες τις λεπτομέρειες που αναλύουμε στο μοτό γιατί θα φτάσουμε να γίνει το βίντεο ολόκληρη ταινία. Όμως κρατήστε αυτό, πως όλα αυτά τα ωραία δεν γίνονται εφιάλτης στο δρόμο. Δεν ισχύει το ίδιο για άλλες Street Fighter μοτοσυκλέτες, την υποκατηγορία των Power Naked δηλαδή, που προέρχεται από ένα Superbike, απλά αντικαθετώντας τα κλιπών με τιμόνι και αλλάζοντας χαρτογράφηση, όπως είναι το Tuono για παράδειγμα ή το S1000R, ερωτεύσιμες μοτοσυκλέτες με αυστηρά όμως όρια χρήσης. Εδώ, στο KTM 1290, τα πράγματα είναι πιο απλά. Κάνεις και μία βόλτα σαν άνθρωπος φυσιολογικός αν θέλεις, ή ακόμη καλύτερα, οδηγείς γρήγορα σε στενούς επαρχιακούς, χωρίς να ψήνεσαι από τη ζέστη και με αναρτήσεις και πλαίσιο που καταπίνουν τις λακκούβες και επιτρέπουν την αλλαγή γραμμής, αν χάσεις ξαφνικά την πρόσφυση. Ο μονόδρομος και υποβοηθούμενος εμπλέκτης αυξάνει την πίεση στους δίσκους αναλογικά με την αντίσταση από τον πίσω τροχό και το κάνει με πιο μαλακά ελαττήρια από πριν.
Η μανέτα του συμπλέκτη είναι πλέον πιο ξεκουραστή, αλλά δεν τη χρειάζεσαι και πολύ, γιατί το νέο Quick Shifter δεν έχει τα ίδια προβλήματα με το προηγούμενο και μπορείς να στηριχτείς επάνω του. Επεμβαίνει και στην ανάφλεξη και στην τροφοδοσία και το κάνει πολύ στρωτά. Τόσο στην πίστα όσο και στον δρόμο, το traction control δουλεύει απροβλημάτιστα σε όλα τα επίπεδα λειτουργίας, ενώ από το 3 και πάνω σε αφήνει να σουζάρεις χωρίς να κόβει τη σούζα. Μέχρι τις 5.000 στροφές άλλωστε η απόδοση είναι αρκετά γραμμική και ενώ το γκάζι είναι μπόλικο, θα πρέπει να το ανοίξεις τέρμα για να σε ξαφνιάσει. Πράγμα οξύμορο, διότι θα πρέπει να περιμένεις την γροθιά στο πηγούνι από το τιμόνι, αν ανοίξεις τέρμα το γκάζι σε δικύλινδρο KTM με 1300 κυβικά. Με στυλέμα από την Brembo και Corner KBS που παρέχει η MP2 μονάδα της Bosch, φρενάρεις παντού και πάντα με απόλυτη ασφάλεια. Αυτό δεν σημαίνει πως κλέβεις το παιχνίδι, αλλά το ακριβώς αντίθετο. Παίζεις το παιχνίδι καλύτερα. Βασιζόμενο σε φρένα που δεν θα έχουν ποτέ ανάδραση στη μανέτα, ούτε θα μολύσουν απότομα την πίεση, μπορείς να πας γρηγορότερα από αυτό που θα έκανες. Με όλα αυτά, το θηρίο της KTM δεν έγινε πιο φιλικό στην τρίτη του έκδοση. Όχι. Απλά τώρα έχει εκπαιδευτεί καλύτερα και σε υπακούει σε ό,τι και αν του λες. Πιο αναλυτικά στο link που υπάρχει στην περιγραφή και ακόμα περισσότερο στο Μοτό, το περιοδικό του Έλληνα μοτοσυκλετιστή. Σας αφήνω με μερικές στιγμές δράσης που με ευκολία παράγει αυτό το εργοστάσιο. Βάζεις βενζίνη από τη μία και παίρνεις αδρεναλίνη από την άλλη. Αντίο για τώρα.